Ο Ευάγγελος λοιπόν εκτός όλων των άλλων δηλώνει και εξαιρετικά πιστός προς τη θρησκεία. Αυτή. Όχι, τη δική μας. Τη δική μας. Την Ελληνοορθόδοξη. Η Ορθόδοξη Εκκλησία τη συγκεκριμένη σέχτα τη θεωρεί αίρεση. Καλός κακός, εγώ δεν μπλέκω με τα θρησκευτικά, απλά σου λέω, άρα πώς είναι δυνατόν εσύ που είσαι τόσο πιστός να αποδέχεσαι αυτό το σπρώξιμο λόγω του παραθρησκευτικού. Αν δεν το γνωρίζει, μάλλον κάτι κάνει λάθος. Αν το γνωρίζει, κρίνεται. Με έψιλο και με αλφαγιώτα. Θα σου πω τώρα μου τρώει λίγο να το πω. Είναι λίγο σαν ο Λιόλιος νομίζω ότι είναι λίγο σαν το Μητσοτάκι του μπάσκετ. Δηλαδή Ναι. τι θέλω να πω. Ότι γίνονται πράγματα από κάτω και όλο δηλώνει ανήξερος. Καλά, αυτός δεν δηλώνει ανήξερο. Στο στενό κύκλο αυτό λέει. Ότι εγώ δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι, δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι, δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι. Ξέρεις, αυτό. Εν πάση περιπτώσει. Άμα δεν ξέρει και δεν ασχολείται, έχει σύμβουλο διετησίας τον κύριο Κορομιλά. Ναι. Και έχει και ένα φίλο το ο οποίος ο ίδιος είπε ότι είναι φίλος μου. Δεν το λέμε εμείς. Ναι. Τον Γιώργο τον Μαυραγάνη, οι οποίοι ασχολούνται και ξέρουν από Ας τους ρωτήσει. Ας τους ρωτήσει. Παιδιά, εδώ δύο περίεργοι τύποι. Ο ένας με τα γυαλιά που λέει. Εσύ με τα γυαλιά. Φοβερό αυτό. Λοιπόν, ο ένας με τα γυαλιά και ο άλλος με ο διοπτροφόρος. Λένε κάτι για παραθρησκευτικά. Ανώμαλοι. Ωραία. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα κάνω μια πρόβλεψη. Πιστεύω ότι αυτή η εβδομάδα, μεγάλη εβδομάδα, θα είναι κρίσιμη για ορισμένα πράγματα στο κομμάτι της διετησίας. Ας τα αφήσουμε εδώ. Αρχίζει από τη Μεγάλη Δευτέρα η Μεγάλη Εβδομάδα. Ναι, Μεγάλη Δευτέρα. Δεν είναι κρίσιμα μόνο για το... Έχω την εντύπωση ότι από αυτά που ξέρω εγώ θα υπάρξουν κάποιες εξελίξεις. Ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εδώ θα είμαστε. Όχι μόνο στο κομμάτι της διετησίας. Γενικά, ναι.